Hans Christian Andersen. Το ασχημόπαπο που έγινε κύκνος. Γεια σας παιδιά, το όνομά μου είναι Hans Christian Andersen και απόψε θα σας αφηγηθώ ένα διαφορετικό παραμύθι. Το παραμύθι της δικής μου ζωής. Έτοιμοι? Ξεκινάμε! Στις 2 Απριλίου του 1805 γεννήθηκε στην πόλη Οντένσε της Δανίας ένα μικρό αγόρι που αρρώστανε συχνά με το όνομα Hans Christian Andersen. Ο πατέρας του ήταν παπουτσής και η μητέρα του πλήστρα. Όταν έφτασε 11 χρονών, ο πατέρας του πέθανε και έτσι αναγκάστηκε να κάνει διάφορες δουλειές για να βοηθά τη μητέρα του. Δυστυχώς όμως δεν είχε χρόνο για να πάει στο σχολείο. Η γιαγιά του Άντερσεν του διηγιόταν συχνά παραμύθια και μάλιστα του έλεγε ότι η οικογένειά τους καταγόταν από το βασιλιά της Δανίας, τον Χριστιανό τον 8ο. Ο Χάνς ήταν ένα περίεργο παιδί που αγαπούσε πολύ το θέατρο και την ποίηση. Το 1812, όταν ήταν 7 ετών, παρακολούθησε την πρώτη θεατρική παράσταση της ζωής του. Από τότε επισκεπτόταν το θέατρο τόσο συχνά που τον έμαθαν όλοι οι εργαζόμενοι και γοητεύτηκαν από τον ενθουσιασμό του. Όποτε έβρισκε λίγο ελεύθερο χρόνο, έπαιζε σε ένα μικρό κουκλοθέατρο που είχε κατασκευάσει ο ίδιος, όπως και τις κούκλες. Προσπάθησε αρκετές φορές να μάθει τη δουλειά του πατέρα του, όμως δεν τα κατάφερνε. Παρακαλούσε τη μητέρα του να τον αφήσει να γίνει ηθοποιός και εκείνη δέχτηκε. Αφού συμβουλεύτηκε ένα medium που προέβλεψε ότι ο γιος της μια μέρα θα γινόταν μεγάλος και τρανός. Έτσι, όταν έγινε 14 χρονών, έφυγε από το σπίτι του και πήγε στη Κοπενχάγη με 30 μόνο φράγκα στη τσέπη, θέλοντας να γίνει ηθοποιός. Εκεί έδωσε εξετάσεις στη Βασιλική Σχολή Θεάτρου, αλλά ήταν τόσο άσχημος και αδυνατούλης που δεν τον δέχτηκαν. Ευτυχώς είχε ωραία φωνή και άρχισε να σπουδάζει μουσική, αλλά αρρώστησε ξαφνικά και έχασε τη φωνή του. Έτσι, το μόνο ταλέντο που του έμεινε ήταν το ταλέντο της ποίησης. Χάρη στον βασιλιά της Δανίας, Φρυδερίκο τον 6ο, ο οποίος ενδιαφέρθηκε προσωπικά για αυτό το παράξενο αγόρι, πήγε σε ένα από τα καλύτερα σχολεία της χώρας και στη συνέχεια γράφτηκε στο Πανεπιστήμιο της Κοπενχάγης, χωρίς όμως να ολοκληρώσει τις σπουδές του. Το 1822 έγραψε το πρώτο του βιβλίο, που πέρασε απαρατήρητο και μόλις το 1829 γίνεται γνωστός με μια ιστορία φαντασίας. Από τότε άρχισε να γράφει ποίηματα, θεατρικά έργα, λιμπρέτα για λυρικά έργα, μυθιστορήματα, που γνώρισαν μεγάλη επιτυχία, περισσότερο στη Γερμανία παρά στην πατρίδα του. Το 1835 δημοσιεύει τα πρώτα του παραμύθια για παιδιά. Συνολικά έγραψε 168 παραμύθια. Τα πιο γνωστά από αυτά είναι «Τα κόκκινα παπούτσια», «Η πριγκίπισσα και το μπιζέλι», «Η βασίλισσα του χιονιού», «Το ασχημόπαπο», «Το μολυβένιο στρατιωτάκι», «Το μικρό έλατο», «Η μικρή γοργόνα», «Τα καινούργια ρούχα του αυτοκράτορα», «Το κοριτσάκι με τα σπίρτα» και «Η τοσοδούλα». Ο Hans Christian Andersen ταξίδεψε επίσης πολύ σε Ευρώπη, Ασία και Αφρική. Τα βήματά του τον έφεραν ως την Ελλάδα τον Μάρτιο του 1841. Στο οδηπορικό του, το παζάρι ενός ποιητή περιγράφει λεπτομερώς τη διαμονή του στην Αθήνα. Δεν έκανε οικογένεια, αν και πολλές φορές ερωτεύτηκε βαθιά.
Την άνοιξη του 1872, ο Άντερσεν έπεσε από το κρεβάτι του και χτύπησε σοβαρά. Δεν ξανάγινε ποτέ τελείως καλά και στις 4 Αυγούστου του 1875 πέθανε σε ηλικία 70 ετών.